Για ποιο λόγο είμαστε οι πρώτοι οι οποίοι δημιουργήσαμε ένα τρισδιάστατο μοντέλο όλη τη Θεσσαλονίκη του Μεσοπολέμου. Δουλεύοντα στο έργο των Ελλήνων Εβραίων, είχαμε ένα μεγάλο πρόβλημα. Μελετώντα το αρχείο του, δεν μπορούσαμε να το τοποθετήσουμε στη Θεσσαλονίκη, γιατί δεν είχαμε εικόνα πώς ήταν η Θεσσαλονίκη. Μια πολυπολιτισμική πόλη, η οποία το 1917 καταστρέφεται από μια τεράστια πυρκαγιά και λίγες δεκαετίες μετά, ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού της εξοντώνεται στα στρατόπεδα της Πολωνίας. Εμείς βρήκαμε τη λύση. Φτιάξαμε ένα τρισδιάστατο μοντέλο όλη τη Θεσσαλονίκη του Μεσοπολέμου, βασισμένη στη μελέτη του προπολεμικού αρχείου τη κοινότητα των Ελλήνων Εβραίων τη Θεσσαλονίκη. Το βασικό στοιχείο από το οποίο αντλήσαμε την πληροφορία για να δημιουργήσουμε την πόλη από την αρχή ήταν ένα τραγικό τεκμήριο, οι δηλώσεις περιουσίας των Ελλήνων Εβραίων προς τους Γερμανούς. Κάθε Εβραίος πολίτης δήλωσε ακριβώς το σημείο και την οδό στην οποία έμενε, τα παιδιά του, τα υπάρχοντά του, τα μαγαζιά του. Μέσα από αυτή την πληροφορία και σε σύγκριση με άλλες πηγές, βασικό παράδειγμα το Σαλόνικα, μια καταπληκτική εφαρμογή η οποία πάνω σε ένα παλιό χάρτη της Θεσσαλονίκης βάζει μικρές φωτογραφίες κάθε συγκεκριμένη οδού. Μπορέσαμε να δούμε πώς ήταν αυτές οι συνοικίες, πώς ήταν αυτές οι γειτονιές. Οπότε, συνδυάζοντας αυτές τις πηγές μαζί με άλλες δευτερογενείς έρευνες από τη Ρένα Μόρχο, την Ηλία Μεσίνα, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης και έρευνες της ίδιας της κοινότητας, μπορέσαμε να φτιάξουμε από την αρχή ένα τρισδιάστατο χάρτη της Θεσσαλονίκης. Επιλέξαμε διάφορα τοπόσημα, τα οποία ακόμα και ο σημερινός επισκέπτης της πόλης μπορεί να καταλάβει και να προσανατολιστεί που βρίσκονται αυτές τις συνοικίες σήμερα. Οπότε επιλέξαμε το Λευκό Πύργο, το λιμάνι, την Καμάρα, τα τείχη, τα τρένα. Και πάνω σε αυτό βάλαμε διάφορα στοιχεία και κτίρια της εποχής, όπως είναι για παράδειγμα εβραϊκά σχολεία, το νοσοκομείο Χίρς, μεγάλες και μικρές συναγωγές, χαρακτηριστικά εβραϊκά φτωχικά σπίτια, μεγάλα γήπεδα όπως του Ηρακλή τα οποία υπήρχαν και διάφορα σημαντικά τοπόσημα όπως είναι το Εβραϊκό Νεκροταφείο Θεσσαλονίκης, το σημερινό Αριστοτέλειο, η Πλατεία Ελευθερίας κτλ. Το 3D μοντέλο εξυπηρετεί ακριβώς το στόχο του experience, το οποίο θα αναλύσουμε σε επόμενο βίντεο και έχει κάποια χαρακτηριστικά τα οποία το κάνουν εξαιρετικά καινοτόμο. Χρησιμοποιώντας τους ίδιους τύπους κτηρίων ξανά και ξανά, συνθέτουμε μικρές γειτονιές και συνοικίες, κρατώντας το μοντέλο κάτω από 100 MB, κάτι απαραίτητο για να μπορούμε να φτιάξουμε ένα web experience. Δεν έχει textures, αλλά με βάση μια ειδική τεχνική post-processing και με βάση το αρχικό render μπορούμε να βάλουμε διαφορετικό ποσοστό σκίασης σε κάθε σημείο και έτσι να προσομοιώσουμε το κομμάτι των textures με μια πολύ ωραία αισθητική σκίτσο που βοηθάει πάρα πολύ και στο συνολικό experience καθώς συνδέεται με τα έγγραφα στα οποία έγινε η έρευνα. Κανένα από αυτά τα κτίρια τα οποία βλέπετε δεν είναι ένα τυχαίο κουτάκι, αλλά όλα αυτά έχουν δημιουργηθεί με βάση φωτογραφίες της Θεσσαλονίκης, τις οποίες έχουμε βρει και έχουμε συγκρίνει με την ακριβής περιοχή στην οποία βρίσκεται το τρισδιάστατο μοντέλο. Βασικοί τύποι κτηρίων οι οποίοι χρησιμοποιήθηκαν είναι παλιά πενήθυνα φτωχικά σπίτια, αποθήκες των πυροπαθών, τα αγαπημένα νεοκλασικά της Θεσσαλονίκης, μεγαλύτερα νεοκλασικά στη συνοικία των εξοχών. Αυτό το τρισδιάστατο μοντέλο αποτελεί μια καινοτόμα προσέγγιση στο πώς αξιοποιείς ένα αρχείο και πώς το οπτικοποιείς ώστε να μπορέσεις να το κατανοήσεις καλύτερα.